Από το χώρο της υγείας τώρα η επόμενη είδηση, τι γίνεται με το ζάχαρο. Ξέρουμε ότι όταν είναι υψηλό το ζάχαρο τα πράγματα είναι δύσκολα και πρέπει να το κατεβάσουμε. Τι γίνεται στην περίπτωση που είναι πιο κάτω από τα κανονικά, για τα επιτρεπτά μάλλον όρια. Ο τέος πρόεδρος διαβητολογικής εταιρείας, ο κ. Σταύρος Μπούσμπουλας, είναι κοντά μας. Καλή σας μέρα και καλό μήνα, κύριε Μπούσμπουλα, και καλή εβδομάδα. Συγχαρητήρια για την ποιοτική εκπομπή σας. Να είστε καλά, κύριε Μπούσμπουλα, ευχαριστούμε πολύ. Έτσι συνεχίζουμε. Τι γίνεται με το ζάχαρο, ωστόσο, γιατί και όταν είναι χαμηλό είναι επικίνδυνο για την υγεία? Πράγματι τα θέματα αυτά έχουν απασχολήσει, είναι επίκαιρο θέμα και σας συγχαίρω γι' αυτό, γιατί είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει την τελευταία διετία τη διαβητολογική κοινότητα. Και μάλιστα μια πρόσφατη έρευνα, μελέτη στο έγκριτο περιοδικό Lancet πριν από λίγες μέρες. Υπάρχουν τρία στοιχεία που πρέπει να τονίσουμε. Είναι γνωστό ότι όσο πιο αυξάνεται το ζάχαρο και πάμε προς τα ψηλά όρια, τόσο ο κίνδυνος αυξάνεται για όλες τις επιπλοκές. Είτε λέγονται επιπλοκές από τα μάτια, από τα νεφρά, είτε τα καρδιαγγειακά ή τον θάνατο. Και αυτό είναι ένα δεδομένο το οποίο δεν χωράει καμιά αμφισβήτηση. Και μάλιστα υπάρχουν σαφή στοιχεία που αν μειώσουμε το ζάχαρό μας και το φέρουμε στα φυσιολογικά επίπεδα, αυτό μειώνονται επιπλοκές τουλάχιστον από τα μάτια και τα νεφρά και τον κίνδυνο για μη τραυματικούς ακροτηριασμούς, αλλά και εάν υπάρξει και μια γενικότερη παρέμβαση και στις χολυστερίνες και στην αρτηριακή μας πίεση, θα μειώσουμε και τα καρδιαγγειακά επεισόδια. Το ερώτημα το οποίο πρακτικό βγαίνει είναι το εξής: μέχρι πού πρέπει να το φτάσω το ζαχαρό μου έτσι ώστε να μην διατρέχει κανένα κίνδυνο? Είναι επίσης γνωστό, αλλά και από αυτή την τελευταία μελέτη που έχει βγει, είναι ότι εάν έχω τιμές ζαχάρου όταν είμαι νηστικός από 90 έως 130 και 2 ώρες μετά από το γεύμα μου κάτω από 80, το οποίο εκφράζεται με μια άλλη συνιστόσα που λέγεται γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, και αυτό το ξέρουν πολύ καλά οι διαβητικοί, κάτω από 7 ή γύρω στο 7, εκεί μειώνονται επιπλοκές. Πάμε τώρα στο δεύτερο το ερώτημά σας, αυτό που λέτε, ότι μέχρι πού μπορώ να κατεβάσω το ζαχαρό μου έτσι ώστε να μην κινδυνεύω, να μην υπάρχουν προβλήματα, να αυξηθούν οι επιπλοκές ή αυτό που λέγονται καμιά φορά και οι θάνατοι. Αν το κατεβάσουμε πολύ χαμηλά, εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος, και μάλιστα σε επίπεδα χαμηλά, σχεδόν το επίπεδο του ζαχάρου να είναι σε επίπεδα μη διαβητικών αρρώστων, τότε εκεί εμφανίζεται μια ευξημένη πιθανότητα, και αυτό όχι σε όλες τις μελέτες. Εκεί δεν μπορεί να πει κανένας, η επιστημονική κοινότητα, να πει το λόγο για τον οποίο γίνεται αυτό. Υπάρχουν πιθανές εξηγήσεις. Η πιθανότητα να επισέρχεται το φαινόμενο της υπογλυκαιμίας, και μάλιστα σε άτομα τα οποία έχουν χρόνια διαβήτη, κουβαλάνε δηλαδή ένα φορτίο ζαχάρου για πολλά χρόνια, ίσως να υπάρχουν και άλλες επιπλοκές, και έτσι εκεί υπάρχει το ενδεχόμενο αυτό. Αλλά αυτό που πρέπει να περάσει στον κόσμο, αυξημένων δηλαδή επιπλοκών, ίσως και θανάτου μας λέτε, σε κάποιες περιπτώσεις. Ναι. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Μπούσμπουλα, πώς μπορεί κάποιος που είναι διαβητικός να καταφέρει να ρίξει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα του? Με φάρμακα ή μόνο με τη σωστή διατροφή? Όχι, τώρα πλέον είναι τεκμηριωμένο σαφώς ότι από τη στιγμή που θα διαγνωστεί ο διαβήτης θα πρέπει να υπάρχει παράλληλα και η σωστή άσκηση, τρόπος διατροφής, αλλά και με χαπάκια. Και στην πορεία της νόσου, ενδεχομένως να χρησιμοποιηθεί και η ινσουλίνη και όλη η φαρμακευτική παράγοντα. Άρα τι συμβουλεύετε τώρα, κύριε Μπούσμπουλα? Αυτό το οποίο πρέπει να περάσει το μήνυμα είναι ότι πρέπει να ρυθμίσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, όσο το δυνατόν πιο εντατικά, ώστε να έχουμε τα επίπεδα ζαχάρου που αναφέραμε, γιατί έτσι μειώνεται η πιθανότητα των επιπλοκών τόσο στο παρόν και στο μέλλον. Και επειδή ένας άλλος σχολιασμός πολύ πρόσφατα υπήρχε κατά πόσον η ινσουλίνη σε αυτή τη μελέτη εμπλέκεται, και αν αυτοί που έπαιρναν ινσουλίνη είχαν μεγαλύτερες επιπλοκές από αυτούς που έπαιρναν χάπια, αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο. Ότι δεν υπάρχει καμία υπόνοια για την ινσουλίνη, ότι σε κλινικό επίπεδο μπορεί να βλάψει τον ασθενή. Απέναντίας εκεί είναι ένας μεγάλος μύθος, γιατί υπάρχουν άτομα που καθυστερούν να αρχίσουν έγκαιρα την ινσουλινοθεραπεία. Και μπορεί να περιμένουν έως και 5 και 7 χρόνια, να έχουν επιπλοκές, να εμένουν στην παλιά άποψη ότι δεν αρχίζει η ινσουλίνη, και εκεί να αρχίζει ο μύτος. Και να πρόκειται ουσιαστικά για μια λάθος πληροφόρηση. Έγκαιρη και σωστή αντιμετώπιση σε ένα επίπεδο ζαχάρων αυτό που αναφέραμε. Πολύ σας ευχαριστούμε, κύριε Μπούσμπουλα, που ήσασταν εδώ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Στο σημείο αυτό ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα από εμάς.